Εντάξει, δεν υπάρχει αμφιβολία ότι οι δύο πλευρές έχουν μπει σε μια διαδικασία έστω σταδιακής εξομάλυνσης. Θεωρώ πολύ σημαντικό ότι υπάρχουν τακτικές επαφές σε όλα τα επίπεδα, όχι δηλαδή μόνο σε επίπεδο υπουργών, αλλά και σε επίπεδο πρωθυπουργού. Αυτό είναι πολύ σημαντικό γιατί δημιουργείται ένα κλίμα. Ξέρετε, τώρα στη διπλωματία είναι πολύ σημαντικό το να υπάρχει ένα κλίμα το οποίο να είναι ήπιο, ένα κλίμα το οποίο να προάγει το διάλογο. Τώρα, όλοι αναγνωρίζουμε ότι εδώ υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα. Κάποια από αυτά είναι επιλύσιμα, κάποια άλλα θεωρώ ότι δεν είναι επιλύσιμα. Επίσης υπάρχει το Κυπριακό. Θεωρώ ότι ήταν μια πολύ στοχευμένη ενέργεια. Δηλαδή, οι Τούρκοι έχουν πλέον υιοθετήσει μια στάση η οποία όχι απλά είναι σκληροπυρηνική και άκαμπτη, είναι μια στάση η οποία οδηγεί σε ένα πλήρες αδιέξοδο στο Κυπριακό. Και τα επεισόδια στην Πύλα τελικά δεν ήταν μια αυθόρμητη ενέργεια, απλά και να κατασκευαστεί ένας δρόμος που θα ένωνε την Πύλα με τα κατεχόμενα. Ήταν μια ενέργεια που εντάσσεται προφανώς σε μια στρατηγική που οδηγεί στη διχοτόμηση. Τώρα, αυτή η δήλωση του Ερντογάν που έγινε μπροστά σε όλα τα μέλη κράτη του ΟΗΕ δημιουργεί μια πίεση στην ελληνική πλευρά. Γι' αυτό και είδαμε ότι ο κ. Γεραπετρίτης σε μια εκδήλωση εκεί της Ομογένειας επανέλαβε την πάγια εθνική θέση ότι το Κυπριακό είναι η νούμερο ένα προτεραιότητα της ελληνικής εξωτερικής πολιτικής, ότι στηρίζουμε ανεπιφύλακτα την Κυπριακή Δημοκρατία και το καθεξής. Το Κυπριακό λοιπόν, αρέσει δεν αρέσει, θα παραμείνει ένα πολύ μεγάλο αγκάθι στις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Και ό,τι γίνεται και στην Κύπρο δεν μένει στην Κύπρο. Δηλαδή αυτοί που θεωρούν ότι το Κυπριακό είναι μια παγωμένη σύγκρουση η οποία δεν πουλάει στην ελλαδική κοινή γνώμη, θεωρώ ότι κάνουν πολύ μεγάλο λάθος. Γιατί η πρόσφατη ιστορία δείχνει ότι όταν υπάρχουν εντάσεις, στρατιωτικές εντάσεις στην Κύπρο, στρατιωτικές εντάσεις οι οποίες ενίοτε οδηγούν και σε θανάτους, όπως το θάνατο του Ισαάκ και του Σολομό, η ελλαδική κοινή γνώμη ενστιχτωδώς στρέφει την προσοχή της προς την Κύπρο και σίγουρα επηρεάζονται άμεσα και καταλυτικά ελληνοτουρκικές σχέσεις. Εντάξει, εγώ θα σας πω, θα σε την άποψή μου. Σίγουρα το τι συνέβη με το Σύριο Ανάν και η αποτυχία του διαπραγματεύσεων του Κράνου Μαντώνα έγιναν αντικείμενο εκμετάλλευσης και από την Τουρκία και από εκείνους οι οποίοι δεν έχουν κανένα πρόβλημα να στηρίζουν τουρκικές θέσεις, όπως ας πούμε κάποιοι παλέμα και βρετανοί πολιτικοί. Αλλά εάν κάποιος διαβάσει προσεκτικά το Σχέδιο Ανάν, ένα Σχέδιο Ανάν το οποίο ήταν παραπάνω από 1000 σελίδες, θα βλέπει ότι δημιουργούσε μια νέα Βοσνία, δημιουργούσε ένα κράτος το οποίο δεν θα μπορούσε να λειτουργήσει. Θα είχαμε πολλά περισσότερα προβλήματα. Ναι, ένα βοσνιακό κράτος με 4 κοινοβούλια, όπου ξένοι δικαστές θα παίρνουν αποφάσεις και το καθεξής. Να την κάνουμε την εκπομπή λοιπόν κάποια στιγμή, για να τα συζητήσουμε αυτά, έτσι, και να ενημερωθούν και οι φίλοι οι οποίοι είτε δεν γνωρίζουν αρκετά για το Σχέδιο Ανάν, είτε δεν θυμούνται αυτή τη στιγμή, γιατί έχουν περάσει σχεδόν 20 χρόνια. Τώρα στο Κράνο Μοντανά, η Τουρκία, για το πω λίγο απλά, ήθελε να παραμείνει το καθεστώς εγγυήσεων, ήθελε να εξακολουθήσει να έχει στρατό. Τότε δεν είναι επίλυση του Κυπριακού. Αυτό δεν είναι επίλυση. Δεν είναι επίλυση να υπάρχουν Τούρκοι στρατιώτες και η Τουρκία να εξακολουθεί να έχει το δικαίωμα να επεμβαίνει στο νησί, όποτε αυτή πραγματικά επιθυμεί. Επομένως, ναι, εδώ υπήρχαν 2 αποτυχίες, οι οποίες αυτές οι αποτυχίες δημιουργούσαν ένα αρνητικό κλίμα, δημιουργήσαν αυτό το αρνητικό κλίμα. Η δικιά μας πλευρά στην Κύπρο πληρώνει ένα τίμημα για αυτές τις 2 αποτυχίες. Αλλά σε καμιά περίπτωση, πραγματικά προσπαθώ να είμαι όσο αντικειμενικός μπορεί να είναι κάποιος. Δεν μπορεί να είναι απόλυτα αντικειμενικός όταν μιλάει για τη χώρα του. Αλλά θεωρώ ότι δεν ήταν δικό μας σφάλμα. Δεν ήταν δικό μας, ας πούμε, πώς να το πω, δικιά μας στρατηγική αποτυχία ότι φτάσαμε σε αυτό το σημείο. Η ελληνοκυπριακή πλευρά έχει κάνει πάρα πολλές παραχωρήσεις. Πάρα πολλές παραχωρήσεις.